Λοιπόν, πάμε περάσουμε λιγάκι στο αγωνιστικό γιατί μας περιμένει ακόμη ο τρίτος και ο τέταρτος αγώνας Ασυλίας. Τρίτος αγώνας Ασυλίας σήμερα. Κατερίνα, έχουμε ένα ωραίο ντέρμπι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Προς το παρόν είμαστε στο 1-1. Και μένει ακόμη μισή προσπάθεια για να δούμε ποια θα είναι η τετράδα των κοριτσιών. Θα δώσουμε τα πάντα σήμερα να φέρουμε την Ασυλία στην ομάδα. Νομίζω ότι είμαστε καλά σωματικά και ψυχολογικά, άσχετα με αυτές τις αντιπαραθέσεις. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι για τον λόγο τον οποίο ήρθαμε σήμερα εδώ και όχι για αυτά τα θέματα. Και από εκεί και έπειτα ο καθένας όποιος έχει πρόβλημα διαπροσωπικό να το λύσει εκτός ομάδας. In-house. Έλα, Γιώργο, προβλέψεις αντρικό κομμάτι, γυναικείο κομμάτι, ποιο θα διαπρέψει σήμερα? Κανόνισε. Ό,τι πει το αντίθετο, γράφτε. Λοιπόν, Γιώργο, δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Καλός ή κακός. Εντάξει, τώρα ούτε η τύχη μας φταίει, ούτε τίποτα. Πραγματικά είναι 5-1 οι Ασυλίες. Δεν γίνεται να ξαναπάμε συμβούλιο για να ψηφιστούμε. 5-1 οι Ασυλίες. Ναι, έχουμε 5 φορές συμβούλιο να ψηφίσουμε. Δεν νοείται παίχτες όπως η Ιωάννα και η Δώρα να μην φέρουν χθες νίκη. Δεν νοείται εγώ να κάνω 3 ήττες. Ούτε ένας άντρας να μην ξεπερνάει το 50%. Πρέπει ένας σήμερα να βγει μπροστά, να αποδείξει γιατί βρίσκεται εδώ και γιατί αξίζει να είναι στην Ένωση και να πάμε να πάρουμε το μάτς χωρίς να μας πειράζει τύχη, ο στόχος ή τα πολάρπινγκ. Σταυρούλα, δεν θα αγωνιστεί σήμερα ούτε εσύ ούτε η Χρύσα με εντολή γιατρού. Θέλω να μου πεις τι περιμένεις από την ομάδα σου. Χθες τα πήγανε μια χαρά. Τα πήγανε πάρα πολύ καλά χθες. Ελπίζω να πάνε το ίδιο και σήμερα. Νομίζω δεν με έχουν ανάγκη. Το αποδείξανε χθες. Οπότε... Το λες με μια πικρία αυτό. όχι, με κοροϊδεύουν τα παιδιά κάθε φορά. Οπότε. Η ιστορία δεν κάνει λάθος ακριβώς. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ικανή για να έρθει η νίκη στην ομάδα μας. Αν δεν έρθει η νίκη μας, θέλω να πω στα παιδιά να μην ψηφίσουν την Αναστασία, αλλά εμένα. Μα είσαι τραυματισμένη, ναι. Πώς θα παίξει, αν είναι χειρότερη? Ναι, δεν έχει σημασία. Δεν θα ήθελα να ψηφιστεί κάποια η οποία θα δώσει τα πάντα για να φέρει τη νίκη. Και εγώ ούτε χθες ούτε σήμερα θα το κάνω. Οπότε θεωρώ ότι εντάξει, και θα ξεκουραστώ 2 μέρες. Όσο πάει και θα. Τολμηρή τοποθέτηση. Δεν ξέρω αν θα σε ακουστεί βέβαια. Να έρθω και στον Ντάνιελ. Ντάνιελ, πώς είναι η πλεομάδα σήμερα? Σε γενικές γραμμές έχουμε πολύ καλή ψυχολογία, ιδιαίτερα μετά τη χθεσινή νίκη που ήταν όπως ήταν με την απώλεια της Σταυρούλας, τα πέναλτι, το κατάμα σκορ. Οπότε έρχομαστε πολύ δυνατά και προσωπικά κοιτάω να απέχω από όλο το υπόλοιπο κομμάτι και να έχω στόχο απλά το αγωνιστικό κομμάτι και να φέρω όσους περισσότερους πόντους μπορώ. Ανεβασμένοι λοιπόν οι μπλε, αποφασισμένοι οι κόκκινοι να μην ξανακάνουν λάθη στον αγωνιστικό χώρο. Έχω την αίσθηση ότι θα δούμε ένα πολύ ωραίο αγώνα.